Λοιπόν, καλησπέρα μάγκες. Best Hair Tutorials εδώ πέρα. Μετά από πολύ καιρό επιστρέφουμε με κάτι νέο. Σήμερα θα κάνουμε το πρώτο μας unboxing. Λοιπόν, τι unboxing είναι αυτό? Βλέπετε μπροστά μου εδώ πέρα έχω ένα πληκτρολόγιο της Keychron σε 3 Pro. Είναι η πρώτη φορά που το παίρνω συγκεκριμένο πληκτρολόγιο, επομένως δεν ξέρω ακριβώς πόσο ωραίο και πόσο ανθεκτικό και ποιοτικό είναι. Θα το δούμε εδώ πέρα μαζί. Η συγκεκριμένη του συσκευασία είναι αυτή, οπότε βλέπετε. Εδώ πέρα τα λέει χαρτί και καλαμάρι. Λέει εδώ πέρα ότι είναι TKL layout, δηλαδή είναι, αν βλέπετε, λείπει το pad με τα νούμερα, πράγμα που το κάνει λίγο πιο μικρό ουσιαστικά για ένα γραφείο το οποίο δεν είναι ιδιαίτερα μεγάλο και έχεις πράγματα πάνω στο τραπέζι, θα φανεί αρκετά καλό. Εδώ πέρα είναι Cascent Mount Design που λέει ότι το πληκτρολόγιο αυτό έχει φτιαχτεί από καλά υλικά και το λέει κιόλας Satisfying Typing Sound. Web Configurator που αυτό ουσιαστικά μπορεί να κάνει κάποια effects, δεν είμαι σίγουρος ακριβώς τι είναι αυτό. Αυτά που μας ενδιαφέρουν είναι αυτά τα δύο που είναι 1000 Hz Rolling Rate, που σημαίνει ότι είναι πολύ άμεσο, είναι πιο άμεσο δηλαδή από τα υπόλοιπα, και έχει 14 plus ρυθμίσεις για το φωτισμό του. Ας πάμε να το ανοίξουμε. Εδώ πέρα με ένα χέρι δεν γίνεται ακριβής δουλειά. Μισό λίγο να κάνω μια παύση, να το καταφέρω λίγο, ανοίξω το καπάκι και παρακολουθόμαστε. Λοιπόν, κατάφερα και το άνοιξα. Αυτό εδώ πέρα που βλέπετε είναι το σαλοτέιπ και πάμε να το ανοίξουμε. Α, έχει και αυτή εδώ πέρα την τέτοια που γόνεται μέσα. Okay. Λοιπόν, ήδη για πρώτες εντυπώσεις είναι αρκετά καλό. Λοιπόν, τι είναι εδώ πέρα? Αυτό λογικά είναι τα manual. Βλέπετε τώρα με το ένα χέρι κρατάω την κάμερα και η κάμερα είναι ένα κινητό, διότι δεν έχω βιντεοκάμερα. Λοιπόν, ναι, όπως και καλά είπα, τα manual βλέπετε εδώ πέρα τα κινέζικα. Οκ, θα το διαβάσουμε άλλη στιγμή. Ας έρθουμε τώρα να δούμε το πληκτρολόγιο που είναι το πίσω εδώ. Λοιπόν, όπως πάντα έρχονται πάντα τα πληκτρολόγια με αυτά πέρα τα κρυανά. Ας το βγάλουμε. Λοιπόν, αυτό είναι. Πίσω για την ώρα εδώ πέρα. Ναι, έχουμε και καφέ εδώ πέρα. Έναν ωραίο δροσερό καφέ, διότι ξέρουμε τα καλοκαίρια στην Ελλάδα και ειδικά στην Αθήνα πως είναι. Λοιπόν, έχει και αυτό εδώ πέρα που είναι η σύνδεσή του στον υπολογιστή. Θα το πετάξουμε αυτό στην άκρη και ας φέρουμε το πληκτρολόγιο. Ορίστε. Ας βγάλουμε και το προστατευτικό. Δεν υπάρχει κορονοϊός και όταν υπήρχε όλοι ξέραμε τι είναι. Τι είναι αυτό εδώ πέρα? Εδώ πέρα είναι η τσιμπίδα, η τσιμπίδα είναι ουσιαστικά, βγάζεις τα πλήκτρα, ναι, το τσιμπάς έτσι και απλά τραβάς το πλήκτρο προς τα πάνω για να μην το κάνεις με τα νύχια σου και το χαλάεις. Τέλος πάντων, δεν θα το ανοίξουμε τώρα. Λοιπόν, αυτό είναι το πληκτρολόγιο, έτσι όμορφο, ταπεινό και ωραίο. Τώρα το έχω αλλάξει διότι το παλιό μου χάλασε. Κάνει και ωραίο ήχο. Μια χαρά. Μια χαρά είναι. Το πληκτρολόγιο το συγκεκριμένο είναι μηχανικό. Απλά είναι από τα καλά τα μηχανικά, δεν είναι από τα απλά τα μηχανικά. Όλη την ώρα ακούσα αυτόν τον ήχο. Αυτό εδώ πέρα είναι το παλιό μου πληκτρολόγιο, όπως ξέρετε. Το συγκεκριμένο μου χάλασε, δηλαδή ορισμένες φορές όποτε πατούσα εδώ πέρα πώς το λένε, το backspace για να σβήνεις, μου πατιόντουσαν συνεχώς οι κάθετοι, αυτά εδώ πέρα, με αποτέλεσμα να μην μπορώ να σβήσω και διάφορα άλλα παραζούγλια και μαλακίες και όλα αυτά που γινόντουσαν και με και άλλα πληκτρολόγια. Δηλαδή όταν πάταγα το μου έκανε scroll up συνέχεια. Γενικότερα δεν μπορούσα να δουλέψω και σαν εργαζόμενος σε μια εταιρεία που αναλαμβάνω μεγάλα προτζεκτάκια για μια δημιουργία site τύπου βρίσκω και τέτοια. Το πληκτρολόγιο αυτό ναι μεν βοηθούσε διότι είναι μαλακό και τέτοια, απλά δεν βόλευε σε όλα αυτά που έκανε, διότι άλλα πατιόντουσαν, άλλα έκανε. Πάντων, αυτό το πληκτρολόγιο το χαιρετάμε, το είχα πάρει συγκεκριμένο αυτό από το πλαίσιο, το έχω 2,5 χρόνια. Άντεξε καλά, δεν μπορώ να πω, αλλά τα ζουμιά του τα είπε σχετικά γρήγορα.
για μηχανικό πληκτρολόγιο. Λοιπόν, το πληκτρολόγιο μας αυτό είναι. Για να ανοίξουμε και αυτό εδώ πέρα. Τώρα πώς θα το ανοίξουμε τώρα, διότι... εύκολο, εντάξει. Ωραία, άνοιξε. Πήσουμε αυτά εδώ. Αυτό είναι, το ξαναδείχνω. Συνδέεται με USB στον υπολογιστή. Και ο κονέκτορας του είναι ένα Type-C. Μια χαρά. Λοιπόν, να το συνδέσουμε εδώ στο PC. Αυτό το PC του Killerman, το δικό μου δηλαδή. Λοιπόν, θα το βάλουμε εδώ. Έτσι, και για εσάς τους δυνατούς, ο υπολογιστής είναι Ryzen 5 μαζί με G-Skills RAM, σειρά 4000 όπως βλέπετε εδώ. Έτσι, για εσάς τους δυνατούς, το νου σας. Για εσάς τους δυνατούς, το νου σας. Κάνουμε και δυνατή αποκάλυψη. Τώρα λογικά αυτό συνδέεται κάπου. Να το. Για να το βάλουμε. Λοιπόν, το συνδέσαμε, από ό,τι βλέπετε. Είναι λίγο περίεργος ο κονέκτορας του, διότι δεν είναι απλά το βάζω έτσι και μπήκε. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, εδώ πέρα που σας δείχνω, έχει κάτι σαν πιαστράκια τα οποία μπαίνουν εδώ μέσα και ουσιαστικά κρατάνε αυτό. Το κάνεις έτσι και δεν κουνιέται. Με αποτέλεσμα είναι αρκετά πιο δύσκολο. Επομένως, όσοι αγοράσετε συγκεκριμένο πληκτρολόγιο, προσοχή εδώ πέρα, μην κάνετε καμία στραβή και χάλασετε το βίσμα. Και απλά αυτό νομίζω περνάει εδώ πέρα, μια χαρά είναι. Ας ανοίξουμε και τα πιαστράκια. Ωραία, λοιπόν, αυτό είναι. Τέλειο. Πάντως, από ό,τι βλέπετε, το πληκτρολόγιο αυτό είναι πολύ καλό. Για να ανοίξουμε και ένα παντάκι για να γράψουμε, ξέρω τίποτα. Λοιπόν, ας γράψουμε ένα σκέτο Best Year Tutorials. Best Help Tutorials. Βέβαια στα ελληνικά δεν ξεπειράζει. Θα το δοκιμάσουμε αν θέλουμε. Είναι αρκετά καλό, μπορώ να πω. Για να πατήσω εδώ πέρα ένα κουμπί και να βλέπω πως πατάει. Οκ. Αρκετά καλά. Είναι δηλαδή όντως πολύ ανταποκρίσιμο. Καλό αυτό. Έτσι είναι ένα ωραίο πληκτρολογιάκι. Τώρα θα σας πω από πού ακριβώς το πήρα, διότι δεν με χορήγησε ο συγκεκριμένος που μου το έδωσε. Πάντως όσοι με βλέπουν και δουλεύουν σε εταιρεία ή είναι μιας εταιρείας, μπορείτε να μου στείλετε ένα σχόλιο όσοι θέλετε συνεργασία και τέτοια, να σας δείχνω κάποια προϊόντα σας και όλα αυτά. Πολύ ευχαρίστως. Λοιπόν, αυτό είναι το πληκτρολογιάκι μας. Έτσι όμορφο και ωραίο. Ένα Keychron C3 Pro, μηχανικό πληκτρολόγιο gaming. Έτσι μικρό. Δεν έχει τα tabs εδώ πέρα με τα κουμπιά. Πώς το λένε, με τους αριθμούς. Οι αριθμοί είναι μόνο εδώ. Όπως βλέπετε, κόκκινο εδώ πέρα το spacebar, κόκκινο το enter και το escape. Για να το δούμε και με κλειστά τα φώτα. Αρκετά ωραίο. Δεν μπορώ να πω κάτι. Αρκετά ωραία και αρκετά θόρυβο για μηχανικό πληκτρολόγιο, το οποίο έκανε 40 ευρώ μαζί με τα extra και όλα αυτά, έτσι. Για 40 ευρώ παίρνουμε ένα πληκτρολόγιο μηχανικό, το οποίο αυτόν τον ήχο τον συναντάς μόνο σε πληκτρολόγια με 100 ευρώ. Εντάξει, για πρώτες εντυπώσεις είναι αρκετά θετικά, έτσι, είναι αρκετά θετικά. Τώρα από εκεί και ύστερα την αντοχή του την πραγματική θα την δείξει στο βάθος του χρόνου. Λοιπόν, αυτά πάνω κάτω. Αυτό ήταν το πληκτρολόγιο μας, αυτό ήταν ένα ωραίο unboxing. Βέβαια θα μπορούσε και καλύτερα να ήταν το unboxing, με συγχωρείτε γι' αυτό. Είπαμε δεν έχουμε βιντεοκάμερα και ούτε τρυποδάκια. Είναι η πρώτη φορά που κάνουμε unboxing. Λοιπόν, είναι το Keychron C3 Pro, εδώ πέρα, η συσκευασία του. Για όσους ενδιαφέρεστε να το αγοράσετε, θα το έχω κάτω στο description, στην περιγραφή του βίντεο. Απλά πατάτε κάτω από το βίντεο εκεί που λέει περισσότερα και φαίνεται ουσιαστικά όλη η περιγραφή. Εκεί θα βρείτε τα links. Λοιπόν, αυτό είναι. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και τα λέμε την επόμενη φορά.